Μάλιστα. Θέλετε να ακούσουμε λίγο μαζί, κύριε Γιάνντσο, τι λέει ο κύριος Μουρατίδης στα όσα εσείς καταγγέλλετε? Για να τον ακούσουμε ένα λεπτό. Παρακαλώ. Ζήτησα να ενημερωθώ από τους τεχνικούς και το μηχανικό που έχουμε εκεί πάνω. Αυτό που με διαβεβαίωσαν και μου έχουν πει, ότι αυτά που έχουν βγει, τα νερά τα οποία έχουν βγει στους αγωγούς αποστράγγισης λέγονται αυτοί, όπως μου έχουν πει, υπάρχει, και το βλέπουμε όλοι με γυμνά μάτια, ότι υπάρχει γύρω-γύρω από το κύτταρο υπάρχει μια ανοιχτή τσιμεντάβλα, η οποία είναι για τα όμβρια ύδατα, και λόγω των καιρικών φαινομένων που το είχαμε τελευταίο καιρό στο όνομά μας με τις έντονες βροχοπτώσεις, κατέβασε πολύ νερό και πολλά φερτά υλικά και χώματα, τα οποία και το χώμα, από ό,τι μου είπαν, είναι και κόκκινο, και ίσως γι' αυτό και έχουν κάποιο χρώμα τα νερά που είναι τα στάσιμα εκεί. Η διαβέβαιωση είναι ότι δεν έχει καμία σχέση με το βιολογικό, δεν έχουμε πρόβλημα με το βιολογικό, δουλεύει ο βιολογικός. Και μάλιστα δεχόμαστε και πολλές και συνεχείς επισκέψεις από διάφορες υπηρεσίες για ελέγχους σε ανύποπτο χρόνο, και από ό,τι μας έχουν πει ότι σαν χώρος και σαν η λειτουργία του είναι από αυτές που πρέπει να είναι και παράδειγμα και προς μίμηση προς τους άλλους χιτά ή χιτοί στην επικράτεια. Δεν πρόκειται δηλαδή για νερό το οποίο βγαίνει από το βιολογικό, γιατί αυτό είπα. Όχι, αυτό δεν είναι αληθές, δεν είναι αυτό. Εγώ σχεδόν βρίσκομαι εκεί καθημερινά, αν όχι κάθε μέρα παραμέρα. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Δεν υπάρχουν υγρά τα οποία να είναι δηλαδή λίματα από τα σκουπίδια να έχουν βγει έξω από το χώρο του χιτά. Είναι καθαρά όμβρια ύδατα από τις έντονες βροχοπτώσεις. Αυτό μου έχουν διαβεβαιώσει και ήδη. Τώρα στο σημείο που πήγατε τρέχει από κάπου νερό? Δεν έχει τίποτα. Όλα είναι στεγνά. Πριν μια ώρα ήμουν εκεί, δεν έχει τίποτα, δεν τρέχει τίποτα. Σας είπα, είναι η μέρα που έβρεξε και μας δει αρκετό νερό και έχει μαζευτεί εκεί.